Είχαμε επίθεση σε δύο αστυνομικούς. Χθες το βράδυ, ακριβώς χθες το βράδυ, από έναν αλλοδαπό μέσα στο περιπολικό. Όλα αυτά έλαβαν χώρα στην οδό Μοναστηρίου. Πήγανε για κάποιο έλεγχο για τα νόμιμα χαρτιά που πρέπει να έχουν οι αλλοδαποί που ζουν στη χώρα μας στην κατοχή τους. Δεν τα είχε ο δράστης. Γι' αυτό έπρεπε να τον μεταφέρουν στην διεύθυνση αλλοδαπών. Μπήκε μες στο περιπολικό, στην πίσω θέση του καθίσματος και εκεί έσπασε το plexiglass που χωρίζει τον χώρο, τα πίσω καθίσματα με τη θέση του οδηγού και του συνοδηγού. Πιθανότατα με κάποιο κομμάτι από το plexiglass τραυμάτισε και τους δύο αστυνομικούς στον λαιμό. Ναι. Στη συνέχεια διέφυγε. Ευτυχώς έτρεξαν, μπόρεσαν να τρέξουν και να τον συλλάβουν και οι δύο αστυνομικοί είναι καλά στην υγεία τους, έλαβαν τις πρώτες βοήθειες και είναι καλά. Αυτό είναι εξής, το plexiglass που νομίζω ότι μπήκε στην περίοδο κυρίως του κορονοϊού, γιατί δεν είναι στα περιπολικά. Ναι, ναι. Και άκου τώρα, έσπασε το plexiglass, πήρε κομμάτι. Και σπάει και πολύ δύσκολα αυτό, ναι, ξέρεις. Ναι, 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 ναι.